Αμπουκάρ. Ο Γουίλις χαμηλά σκοράρει. Ο Γουίλις με αυτό το δύσκολο τρόπο βάζει μπροστά εκ νέου τον κεραυνό. 8-9. Βλέπουμε ξανά την προσπάθεια του Γουίλις. 4 λεπτά ακριβώς για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ο Βερεμένκο. Τασάρις ο Μινάλες φτάνει μέχρι το καλάθι και νέο προβάδισμα για την ΑΕΚ. 10-9 το παιχνίδι που παίρνει μια ωραία ομορφιά σε, αυτά τα τελευταίο, σε αυτό το τελευταίο λεπτό. Ο Ριτ Σιζόπουλος κοντά του προς τα μέσα. Το σούτ του είναι κοντό, η μπάλα στο σίδερο. Επιθετικό rebound όμως και ένα πολύ ωραίο κάρφωμα από τον Willis, ο οποίος πήρε την μπάλα από τον Χάγκινς, ήταν ξεμακάριστο, σηκώθηκε δυναμικά, βλέπετε εδώ, και χαρίζει ακόμα ένα highlight στη σημερινή αναμέτρηση. 11-14, 10 δευτερόλεπτα για την ΑΕΚ. Ο Σκίφιτς χαμηλά, καλάθι και φάουλ. 15 όλα με τον Γιούρι Σκίφιτς να παίρνει την assist, να βάζει το καλάθι, να παίρνει και το φάουλ, η assist από τον Βερεμένκο. Μια συμπληρωματική βολή που μπορεί να βάλει την ΑΕΚ μπροστά στο σκορ με 21 δευτερόλεπτα να απομένουν για το τέλος της πρώτης περίοδου. Willis θέλει να πάει στο ένας εναντίον ενός, έκανε ένα step up shoot και σκοράρει 16 από τον Willis. Νταραλ Willis που έχει 6 πόντους στο παιχνίδι. Να και τρίποντα από τον Huggins τώρα. 16 Βινάλες επιταχύνει, θα σταματήσει και θα σουτάρει για 3 και θα ευστοχίσει. 20-26 με το τρίποντο του Βινάλες, ο οποίος σταμάτησε τον εμφυδιασμό και δεν δίστασε να σηκωθεί για 3-6-29 για το τέλος. Time out για τον Κεραυνό. Πάμε στις διαφημίσεις. Ο Βερμέκο έδωσε ένα screen με μια μικρή υποψία foul. Βρήκε χώρο ο Στιούαρτ και σκόραρε. Και συνολικά η ΑΕΚ είναι χαμηλά από την γραμμή. Βλέπουμε όμως το καλάθι του Αμπουκάρ. 23-34. Στον Αμπουκάρ που έχει αντίπαλο τον Σκίφιτς. Μάλλον προσπαθεί ο Αμπουκάρ να εκμεταλλευτεί τα 3 φάουλ του Σκίφιτς και κατορθώνει να σκοράρει. 37-47. Ο Αμπουκάρ, ο οποίος φτάνει τους 10 πόντους, είναι το δεύτερος παίκτης πίσω από τον Willis με διψήφιο αριθμό. Άμεση απάντηση για την ΑΕΚ, 39. Ο Huggins φεύγει στον ευθυνιασμό, υπάρχουν και κάποια πεσήματα εκεί. Καλάθι και φάουλ από τον Huggins. 39-49 και μια συμπληρωματική βολή για τον Joshua Huggins. Huggins που φτάνει τους 11 πόντους. Ο Σιζόπουλος ψάχνει διάδρομο, φτάνει μέχρι το καλάθι. Νέο καλάθι και φάουλ από τον Αντρέα τον Σιζόπουλο. 41-49. Ο Σιζόπουλος που φτάνει τους 5 πόντους. Είχε το καλάθι και φάουλ πριν. Να δούμε θα το επαναλήξει με τον Αμπουκάρ. Willis από μακριά για 3 μέσα. 46-60 με 2 τρίποντα. Η ομάδα του Κεραυνού παίρνει ξανά προβάδισμα. 14 πόντων βγάλει στον Στιούαρτ, αυτό φτάνει μέχρι το καλάθι αστοχή. Βερεμέκο επιθετικό rebound, η μπάλα στριφογυρνά, καταλήγει στο διχτάκι. 49-50, στα 5 δευτερόλεπτα πάει προς τα μέσα ο Μπίξ Σουτάρ για 2 και αστοχή. 51-60 αφήνει στον Ριντ και αυτό στον Κίνγκ. Ο Κέμ παίρνει την εσωτερική, βρίσκει τον Willis. Μπροστά στον Μπίξ αστοχή, δεύτερη προσπάθεια, ούτε τώρα μετράει το καλάθι καθώς έχει τραβήξει ο Μπίξ το διχτάκι. Έτσι γίνεται το 51-64 με τον Willis να φτάνει τους 17 πόντους. Σιζόπουλος, σουτάρει για 3, μέσα επιτέλους για, για τον Κεραυνό, για την ΑΕΚ ένα τρίποντο. Έχει πρώτη θέση, ώστε να έχει ένα μικρό πλεονέκτημα έδρας στη συνέχεια. 56-70 με τον Κίνγκ να σκοράρει. Αφήνει στο Βερεμένκο, Μπίξ για 3. Ξεμακάρισε ο Κούνας, όχι, θα δώσει στον Μπίξ. Τελικά από τα σουτάρια για 2. Άστοχος, rebound από τον Willis. Τέλος της αναμέτρησης. 59-70. Ο Κεραυνός θα είναι ο μεγάλος νικητής.
στο ντέρμπι της δεύτερης αγωνιστικής, ο ΠΑΠ Basket League. Ο Κεραυνός, ο οποίος έπαιξε σωστά, θα έλεγα, ειδικά από το δεύτερο δεκάλεπτο και μετά, όταν έκτισε μία διαφορά